Σε προηγούμενο βίντεο έχουμε δείξει αυξήσεις στο πλέξιμο. Σήμερα όμως θα δούμε έναν τρόπο αύξησης που χρησιμοποιείται πάρα πολύ συχνά σε πατρόν, όπως αυτό το πατρόν της μπλούζας που έχουμε σε kit στα μαλλιά κουβάρια. Αυτές οι αυξήσεις γίνονται με έναν διαφορετικό τρόπο, σηκώνοντας το νήμα ανάμεσα στους πόντους και πλέκοντας το με συγκεκριμένο τρόπο ώστε να έχει διαφορετική φορά. Εδώ βλέπουμε μία αύξηση από τη μία πλευρά προς τα δεξιά και από την άλλη προς αριστερά. Κοιτάξτε τι ωραία που έχει τη φορά και τι ωραία κατεύθυνση δείχνει στο πλεκτό. Πάμε όμως να το δούμε και στην πράξη. Έχουμε ρίξει εδώ τους πόντους μας, βρισκόμαστε στην καλή πλευρά του πλεκτού μας και πάμε να δούμε τώρα την αύξηση με κλίση προς τα αριστερά. Ας πλέξουμε 2-3 πόντους. Ωραία. Τι γίνεται εδώ τώρα? Χρησιμοποιούμε την αριστερή βελόνα για να σηκώσουμε το νήμα ανάμεσα στους δύο πόντους από τον προηγούμενο γύρο. Σηκώνουμε το νήμα από μπροστά. Πιάνουμε δηλαδή με την αριστερή βελόνα το νήμα από μπροστά. Και βλέπετε ότι έχουμε δημιουργήσει ένα πόντο. Στην περίπτωση που θέλουμε μία αύξηση με αριστερή φορά, τότε θα πλέξουμε τον πόντο από το πίσω μέρος της βελόνας. Δηλαδή αυτό εδώ. Το πλέκουμε. Ωραία. Αυτή λοιπόν είναι μία αύξηση με αριστερή φορά. Πάμε να δούμε και την αύξηση με δεξιά φορά. Εδώ τώρα η αύξηση προς τα δεξιά σχεδόν έχει τον ίδιο τρόπο, αλλά τι γίνεται? Χρησιμοποιούμε πάλι την αριστερή μας τη βελόνα, παίρνουμε το νήμα ανάμεσα στους δύο πόντους από την προηγούμενη σειρά, το σηκώνουμε από πίσω, βάζουμε δηλαδή τη βελόνα πίσω από την κλωστή και σηκώνουμε και σε αυτή την περίπτωση πλέκουμε τον πόντο από το μπροστινό το ποδαράκι, από εδώ δηλαδή. Αυτό δημιουργεί ένα στριφτό πόντο, γι' αυτό λίγο θα σας δυσκολέψει. Αυτό ήτανε. Και έτσι κάναμε δύο αυξήσεις με δύο διαφορετικές κατευθύνσεις. Πολύ εύκολο. Και στον επόμενο γύρο φυσικά οι πόντοι αυτοί πλέκονται κανονικά. Κοιτάξτε εδώ πέρα την κλίση που έχει εδώ προς τα δεξιά και την κλίση που έχει εδώ προς αριστερά. Η διαφορά λοιπόν είναι από τον τρόπο από ποια πλευρά σηκώνουμε το νήμα και πώς πλέκουμε τον πόντο. Αυτές οι αυξήσεις χρησιμοποιούνται για να δώσουν σχήμα στο πλεκτό, όπως για παράδειγμα σε ώμους της μπλούζας, που είναι πάρα πολύ όμορφες και θα μας βοηθήσουν πολύ και θα μας χρειαστούν στο μέλλον. Ελπίζω να σας βοήθησε αυτό το βίντεο, να σας φανεί χρήσιμο στο πλέξιμό σας και θα συνεχίσουμε με επόμενα βίντεο αυτής της μπλούζας. Να έχετε μια πολύ όμορφη μέρα και να είσαστε πάντα καλά. Γεια σας!